είπες ότι θα μας διηγηθείς 2 περιστατικά ακόμα από τη ζωή του Αγίου Βασιλείου που μας αρέσουν πολύ, έτσι δεν είναι? Ναι, γιαγιά, περιμένουμε πώς και πώς να τα ακούσουμε. Βλέπω δεν ξεχνάτε, έτσι. Αυτό μας έλειπε, γιαγιά, να ξεχάσουμε τα ωραία. Είμαστε πολύ χαρούμενοι, γιαγιά, τον αισθανόμαστε δικό μας τον Άγιο. Κι εγώ χαίρομαι πολύ, παιδιά μου. Καθίστε λοιπόν να ξεκινήσω. Είχαμε σταματήσει στο μεγάλο ίδρυμα που λεγόταν Βασιλιάδα, εκεί που ο Άγιος Βασίλειος έκανε τόσα καλά και έδειξε τόση αγάπη στους ανθρώπους. Ακούστε τώρα τι έγινε κάποτε στην Κεσάρια. Αυτοκράτορας του Βυζαντίου ήταν ο Ιουλιανός ο Παραβάτης. Ήταν φίλος του Αγίου Βασιλείου από τις σπουδές του στην Αθήνα. Ο Ιουλιανός θέλησε να πάει στην Περσία να πολεμήσει και πέρασε κοντά από την Κεσάρια. Ο Άγιος Βασίλειος πήγε μαζί με το λαό να τον επισκεφτούν και να τον χαιρετήσουν. Ο Ιουλιανός όμως, που είχε γίνει ένας πολύ σκληρόκαρδος αυτοκράτορας, απέτησε από τον Άγιο να του κάνει δώρα. Ο Άγιος και ο λαός του ήταν φτωχοί. Ο Άγιος το μόνο που είχε επάνω του ήταν 3 κρυθαρένια ψωμιά. Ο Ιουλιανός θύμωσε και διέταξε τους υπηρέτες να ανταμείψουν τη δωρεά και να δώσουν χόρτο από το λιβάδι. Ο Αγιος Βασίλειος, βλέποντας την κακία του βασιλιά, του είπε: «Εμείς, βασιλιά, ό,τι μας ζήτησες από εκείνο που τρώμε σου του προσφέραμε και εσύ μας αντάμιψες από εκείνο που τρως». Τότε ο Ιουλιανός θύμωσε πάρα πολύ και απείλησε ότι όταν θα επιστρέψει από την Περσία νικητής θα κάψει την πόλη και το λαό θα τους πάρει δούλους. Όσο για τον ίδιο τον Άγιο Βασίλειο θα τον ανταμείψει όπως πρέπει. Ο Άγιος Βασίλειος όταν πήγε στην πόλη ζήτησε από το λαό να μαζέψουν όσα κοσμήματα είχαν και να τα αποθηκεύσουν σε μεγάλες κασέλες στον κεντρικό ναό της πόλης, έως ότου επιστρέψει ο φιλοχρήματος Ιουλιανός για να του τα προσφέρουν. Ίσως και έτσι να καταπραίνουν την οργή του. Όταν έμαθα ότι επιστρέφει ο βασιλιάς, ο Άγιος Βασίλειος ζήτησε από τους πολίτες να προσευχηθούν και να νηστεύσουν 3 μέρες. Μετά όλοι μαζί ανέβηκαν στο δίδυμο όρος της Κεσάριας, όπου στη μία από τις 2 κορυφές ήταν ο ναός της Υπεραγίας Θεοτόκου. Εκεί, προσευχόμενος ο Άγιος, είδε σε οπτασία μια μεγάλη στρατιά από αγγέλους να κυκλώνει το όρος και στη μέση να κάθεται σε θρόνο μια γυναίκα, η Παναγία, και να της ψάλουν ωραίους ύμνους. Η Παναγία ζήτησε από τους αγγέλους να της φέρουν ένα παλιό Άγιο, τον Άγιο Μερκούριο, που ήταν στρατιώτης και γιορτάζει 25 Νοεμβρίου. Του είπε ότι πρέπει να απαλλάξει το βασίλειο από τον κακό αυτοκράτορα και εκείνος έφυγε για τον πόλεμο. Κατόπιν η Παναγία προσκάλεσε τον Άγιο Βασίλειο και του έδωσε ένα βιβλίο που ήταν γραμμένη όλη η δημιουργία του κόσμου και του ανθρώπου. Στην αρχή του βιβλίου ήταν η επιγραφή «Είπε» και στο τέλος του βιβλίου, εκεί που έγραφε για την πλάση του ανθρώπου, ήταν η επιγραφή «Τέλος». Μόλις είδε αυτό το όνειρο, ο Άγιος ξύπνησε. Το όνειρο του Αγίου εκπληρώθηκε. Έγραψε ένα σπουδαίο βιβλίο για τη δημιουργία του κόσμου, όπως την περιγράφει ο προφήτης και θεόπτης Μωυσής στο βιβλίο της Γενέσεως στην Παλιά Διαθήκη. Πώς ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο σε 6 μέρες, το φως, τον ήλιο, το φεγγάρι, τα αστέρια, τη γη με τη ξηρά και τη θάλασσα, τα φυτά, τα ψάρια, τα πουλιά, τα ζώα. Όταν όμως επρόκειται να γράψει και για τη δημιουργία του ανθρώπου, ο Άγιος Βασίλειος αρρώστησε και έφυγε από τη γη αυτή για το Θεό. Το έργο του συμπλήρωσε κατόπιν ο αδελφός του, ο Άγιος Γρηγόριος, ο Αρχιεπίσκοπος Νήσης, που έγραψε για τη δημιουργία του ανθρώπου. Κατόπιν ο Άγιος πήγε στο ναό του Αγίου Μερκουρίου, όπου φυλασσόταν τα λείψανα και τα όπλα του. Διαπίστωσε ότι το σώμα του Αγίου και τα όπλα έλειπαν. Μετά από 2 μέρες ήρθε είδηση ότι ο Ιουλιανός είχε σκοτωθεί στην τελευταία μάχη με τους Πέρσες, λέγοντας τη φράση «Ναι νικήκας με Ναζωρέ, με νίκησες Χριστέ που κατάγεσαι από την Ναζαρέτ». Ο Άγιος θέλησε να δώσει πίσω στους χριστιανούς τα κοσμήματά τους. Ποιος όμως θα έπαιρνε τι, αφού τα κοσμήματα τα είχαν βάλει σε ένα μεγάλο κυβότιο? Τότε ο Άγιος σκέφτηκε το εξής. Έβαλε όλες τις γυναίκες της πόλης να ζυμώσουν από μία πίτα και να τη φέρουν. Σε κάθε πίτα
έβαλε από ένα κόσμημα. Κάλεσε τους ανθρώπους να νηστέψουν και να προσευχηθούν στη Θεία Λειτουργία και έγινε σε όλους τους ναούς της Κεσάριας. Και την άλλη μέρα είπε να έρθουν στο κεντρικό ναό που λειτουργούσε ο ίδιος και έδωσε στον καθένα από μία πίτα. Όλοι βρήκαν στην πίτα τους το κόσμημα που είχαν δώσει για τον Αυτοκράτορα και δόξασαν το Θεό για τη δύναμη της προσευχής του Αγίου. Ήθελαν να του δώσουν πίσω τα κοσμήματα, όμως ο Άγιος τους είπε να τα κρατήσουν και να βοηθήσουν όπως μπορούσαν τη βασιλιάδα του. Γι' αυτό καθιερώθηκε κάθε χρόνο στη γιορτή του Αγίου, την 1η Ιανουαρίου, να ζυμώνουμε και να κόβουμε τη βασιλόπιτα βάζοντας μέσα ένα νόμισμα. Όχι για το καλό του χρόνου και για την τύχη, αλλά για να τιμήσουμε και να θυμηθούμε ότι κάθε χρόνος μας δίνεται από το Θεό για να προσφέρουμε αγάπη, όπως ο Άγιος Βασίλειος και οι κάτοικοι της Κεσάριας. Σας άρεσε η ιστορία? Δηλαδή, γιαγιά, η βασιλόπιτα πρέπει να μας θυμίζει τον Άγιο Βασίλειο. Βέβαια, και είναι ένα δώρο του Αγίου σε όλους μας να ξέρουμε ότι η κακία δεν κερδίζει τελικά. Θα μας πεις και την άλλη ιστορία, γιαγιά? Ναι, βέβαια. Μετά τον Ιουλιανό τον Παραβάτη βασίλευε ο Ιωβιανός μόνο για 1 χρόνο και κατόπιν αυτοκράτορας έγινε ο Ουάλης, ο οποίος ακολουθούσε την αίρεση του Αρίου. Ο Άριος έλεγε ότι ο Χριστός δεν είναι θεάνθρωπος, αλλά ένα δημιούργημα του Θεού, ένα κτίσμα όπως υποστήριζε, που ήταν μεν τέλειος, αλλά δεν μπορούσε να οδηγήσει τους ανθρώπους στη σχέση με το Θεό, μόνο να τους μιλήσει γι' αυτόν. Ο Ουάλης, που ήξερε ότι ο Βασίλειος ήταν πολύ δυνατός θεολόγος, έστειλε στην Κεσάρια τον έπαρχο Μόδεστο, ο οποίος ζήτησε από τον Άγιο να προσχωρήσει στους αιρετικούς. Ο Άγιος αρνήθηκε και τότε ακολούθησε ο εξής διάλογος. «Πώς τολμάς, Βασίλειε, να αντιστέκεσαι ενάντια στην εξουσία και να φέρεσαι με τόσο θράσος?» «Γιατί μου κάνεις τέτοια ερώτηση?» «Γιατί δεν ακολουθείς τη θρησκεία του Αυτοκράτορα?» «Δεν είναι αρεστά αυτό στο δικό μου βασιλιά, ούτε ανέχομαι να προσκυνώ το Χριστό σαν κάποιο κτίσμα, όπως τον θεωρείτε εσείς οι αιρετικοί, αφού εγώ είμαι κτίσμα του Θεού. Και εμάς πώς μας θεωρείς? Δεν είμαστε τίποτα εμείς που διατάζουμε αυτά? Πώς λοιπόν δεν θεωρείς μεγάλο και τιμητικό το να ταχθείς με το μέρος μας και να έχεις φίλους και συντρόφους? Αναγνωρίζω και δεν αρνούμε ότι εσείς είστε ξεχωριστοί, αλλά καθόλου ανώτεροι από το Θεό, και θεωρώ σπουδαία τη φιλία σας, αλλά και εισάξια με τη φιλία των άλλων ανθρώπων που πιστεύουν στο Χριστό. Πώς λοιπόν δεν φοβάσαι την εξουσία? Τι θα μου συμβεί? Τι πρόκειται να πάθω? Τι θα πάθεις? Ένα από τα πολλά που έχω στην εξουσία μου. Ποια είναι αυτά? Πες τα μου για να ξέρω. Δίμευση, εξορία, βασανιστήρια, θάνατος. Απείλησε τίποτα άλλο αν υπάρχει, γιατί κανένα από αυτά που ανέφερες δεν μπορεί να με θίξει και να με βλάψει. Πώς είναι δυνατόν και με τέτοιο τρόπο θα τα καταφέρεις? Γιατί δίμευση περιουσίας δεν μπορεί να πάθει εκείνος που δεν έχει τίποτα, εκτός αν πάρεις τα τρίχινα αυτά φτωχά ρούχα και τα λίγα βιβλία, από τα οποία αποτελείται ολόκληρη η περιουσία μου. Εξορία δεν ξέρω, αφού δεν είμαι πουθενά εγκατεστημένος και ούτε αυτήν την πόλη που κατοικώ τώρα θεωρώ δική μου, αλλά θα έχω πατρίδα μου κάθε τόπο στον οποίο θα με ρίξουν, και μάλλον κάθε τόπο του Θεού όπου εγώ είμαι ξένος. Τα βασανιστήρια πάλι τι μπορούν να κάνουν σε έναν άνθρωπο που δεν έχει σώμα, εκτός αν λες βάσανο το πρώτο χτύπημα με το οποίο, επειδή είμαι αδύναμος, θα πεθάνω, και θάνατος θα είναι για μένα ευεργεσία, γιατί θα με στείλει γρηγορότερα στο Θεό. Κανείς μέχρι σήμερα δεν μίλησε με τέτοιο τρόπο και με τόση μεγάλη παρησία σε μένα το διοικητή. Ίσως δεν συνάντησες ποτέ επίσκοπο που να πιστεύει στον αληθινό Θεό. Και ο Μόδεστος έγραψε στον Αυτοκράτορα ότι με τίποτα δεν μπορούσε να αλλάξει τη γνώμη του Αγίου Βασιλείου. Η ώρα πέρασε. Θα συνεχίσουμε την άλλη φορά που θα ανταμώσουμε, διότι οι γονείς σας περιμένουν. Πάνω στο πιο ωραίο μας σταματάς, γιαγιά. Θα περιμένουμε πώς και πώς τη συνέχεια. Στο καλό, παιδιά μου. Παιδάκια, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε
πατήσετε το καμπανάκι ώστε να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο.